του Σπυρόπουλου δηλαδή, με το 17, ο καινούριος, ο ντόπιος, ο Λομποτζίνσκι. Αυτός είναι ο Μπλαστσικόφσκι, ο δεξιός εξτρέμ που έγινε σέντερφορ και κάνει μια υπέροχη πάσα. Ο Μπρόζεκ, ο Μπράνιακ κόντρα στο Βίντρα, 2-0 στο 79. Εδώ η πάσα του Μπλαστσικόφσκι, ο Μπρόζεκ, ο Μπράνιακ κόντρα στο Βίντρα, 2-0. Μάλλον όχι, δεν την ακουμπάει καθόλου ο Βίντρα την μπάλα, περνάει συστά.